Hello, αυτό είναι το δεύτερο επεισόδιο που κάνω για τις κονσόλες βιντεοπαιχνιδιών και τη μουσική και τον ήχο τους. Και σε αυτό θα μιλήσουμε για πώς φτιάχνανε αυτή τη μουσική και τη βάζανε στην κονσόλα. Τώρα μπορεί να σκέφτεσαι ότι δεν είναι πολύ δύσκολο να βάλεις ήχο μέσα σε ένα παιχνίδι. Και στην τωρινή μέρα δεν είναι κανένα πρόβλημα. Λόγω ότι οι υπολογιστές και οι κονσόλες έχουν αρκετή χωρητικότητα ώστε να μπορείς απλά να βάλεις ένα MP3 file μέσα. Αλλά παλιά, το 80, το 90, πριν κάθε κονσόλα παίρνει CD, πριν ακόμα και το PS2, δεν υπήρχε αυτή η δυνατότητα. Οι κονσόλες τότε, το 90 και το 80, είχαν πολύ μικρότερη χωρητικότητα. Γι' αυτό οι συνθέτες έπρεπε να βρουν άλλο τρόπο για να βάλουν τη μουσική και τους ήχους στα βιντεοπαιχνίδια. Και αυτό το κάνανε μέσα από ένα μικρό synthesizer που ήταν μέσα σε κάθε κονσόλα. Οπότε, αντί να γράφανε τη μουσική και να τη βάλανε στην κονσόλα, γράφανε οδηγίες για να πώς να παιχτεί η μουσική και μετά τα έπαιζε η κάθε κονσόλα. Αυτό υπήρχε σε παλιές κονσόλες όπως το NES, τα Atari και τα Sega. Φυσικά η κάθε εταιρεία είχε το δικό τους chip. Ας πούμε η Sega είχε πάει με ένα Yamaha chip που χρησιμοποιούσε FM σύνθεση, όπως το DX7. Αυτό έδινε ακόμα περισσότερους περιορισμούς στους συνθέτες που γράφανε τη μουσική. Γι' αυτό έκανε τα τραγούδια να ακούγονται απλοϊκά. Ας πούμε, το NES είχε μόνο 4 κανάλια και ένα ακόμα PCIe που μπορούσε για πολύ limited sampling με πολύ χαμηλό quality του ήχου. Για παράδειγμα, ας πούμε, το intro του Ghostbusters, το βιντεοπαιχνίδι. Και αυτό σημαίνει ότι αυτά τα 5 κανάλια χρησιμοποιούνταν και για τη μουσική αλλά και για τους ήχους. Φυσικά, με καινούριες κονσόλες έρχεται καινούργια τεχνολογία και η Nintendo είπε να πάει ακόμα περισσότερο στο sampling και να χρησιμοποιεί πραγματικούς ήχους. Φυσικά και αυτοί οι πραγματικοί ήχοι όμως δεν μπορούσαν να ήταν τεράστιοι σε χωρητικότητα. Γι' αυτό που κάνανε, πέρανε ήχους από romplers σαν το Korg M1 και άλλα Roland romplers που είναι σαν ένα τωρινό plugin αλλά σε μορφή κουτιού. Πέραν τους ήχους αυτούς, τους ηχογραφούσανε, τους κατεβάζανε σε ποιότητα για να μπορεί να χωρέσει στην κονσόλα και πέραν ένα σημειάκι, το βάζανε στην κονσόλα και λέγανε στην κονσόλα τι να παίξει. Είχε η κονσόλα τη δυνατότητα να κάνει stretch out τους ήχους, γι' αυτό χρειαζόταν μόνο ένα ήχο για να φτιάξουν ολόκληρη την κλίμακα. Φυσικά αυτό όμως, μία μικρή νότα δεν μπορεί να κάνει πολλά. Οπότε, πέρανε 2 μικρά σημεία στο τέλος για να λουπάρει. Οπότε όταν έφτανε εκεί πέρα, ξαναπήγαινε από το προηγούμενο σημείο και μετά ξαναπήγαινε και μετά από το προηγούμενο σημείο μέχρι να σταματήσει να πατιέται η νότα. Και με άλλες δυνατότητες όπως ADSR, καταφέρανε να κάνουν ένα αρκετά πραγματικό ήχο για την εποχή του. Φυσικά αυτά δεν ήταν τα μόνα τους κόλπα, αλλά χρησιμοποιούσαν ακόμα και sample CDs που είχαν ήδη έτοιμους ήχους. Τα κατεβάζανε σε ποιότητα πάλι και καταφέραν να τα βάζουν στις κονσόλες. Αλλά όπως περνάγανε τα χρόνια και έβγαιναν καινούριες κονσόλες, καταφέρανε να παίρνουν περισσότερη και περισσότερα χωρητικότητα. Ειδικά όταν άρχισαν τα βιντεοπαιχνίδια να μπαίνουν σε CD. Ένα CD χωράει υπερβολικά πολύ περισσότερα δεδομένα από μια καρτέλα από παλιά βιντεοπαιχνίδια. Αλλά φυσικά, λόγω ότι και τα CD ειδικά της εποχής δεν είχαν τέλεια χωρητικότητα, παλιές τεχνικές ακόμα υπήρχαν. Ειδικά επειδή οι συνθέτες είχαν συνηθίσει να δουλεύουν με αυτές τις παλιές τεχνικές. Οπότε για μερικά χρόνια, ακόμα και μέχρι το PS3, χρησιμοποιούσαν κάποιες τέτοιες τεχνικές. Όπως τα χρόνια περνάγανε και η χωρητικότητα των κονσολών ανέβαινε, δεν χρειαζόταν πια να χρησιμοποιούν αυτές τις τακτικές. Μπορούσαν να βάλουν MP3 files μέσα στα παιχνίδια, χωρίς κανένα limitation. Και αυτό τώρα μας πάει στο σήμερα, που όχι μόνο δεν υπάρχουν περιορισμοί, αλλά υπάρχουν και τα λεφτά ώστε να μπορούν
να παίρνουν ακόμα και ολόκληρες ορχήστρες. Τώρα τα βιντεοπαιχνίδια ακούγονται τίποτα όπως ακουγόντουσαν πριν από 20-30 χρόνια.